Μαλάκα έχει... Πες πιο πάνω, μην φοβάσαι. Πρόσεχε μαλάκα, άμα τους κάνω γυαλίσεις μαλάκα... Δεν είναι ότι φοβάμαι. Μαλάκα θα πέσει το κεφάλι μου. Περιμένετε, σιγάστε. Έχει χαλί. Έχει... Μαλάκα πόσο ζυγίζεις. 65. Έλα ρε, δες και απ' την άλλη ρε μαλάκα. Περίμενε ρε. Γύρνα το. Ω μαλάκα. Περιμένετε ρε. Άνοιξε το, ανοίγει. Κάτω. Ανοίγει, ανοίγει. Πρόσεχε μην πέφτει μαλάκα. Ω μαλάκα, περίμενε. Ω. Τι έχει ρε. Έχει ένα ποντίκι. Άσε ρε γατάκι. Ένα νηστό. Ω μαλάκα. Wow. Εντυπωσιάστηκα τώρα. Πω. Ξεκόλλα ρε, πες τι βλέπεις. Μαλάκα. Τι ρε. Κάτι νερουλό. Νερουλό ρε μαλάκα. Σωλήνες έχει μαλάκα. Σωλήνες είναι εκεί πάνω προφανώς. Πέφτει πάνω στο χέρι μου ρε μαλάκα, τι σωλήνες. Άσε ρε μαλάκα, γατάκι. Τι είναι ρε μαλάκα. Μαλάκα, πέφτει κάτι Στάζει. κόκκινο πάνω ρε. Πώς είναι ρε μαλάκα. Δεν ξέρω μαλάκα, δεν. Από πού είναι ρε μαλάκα αυτό. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Δεν χτύπησες ρε ηλίθεια. Έδειξε το χέρι σου ρε. Μαλάκα, δείτε. Μαλάκα. Μαλάκα, δεν ξέρω. Μαλάκα. Ωραία φίλε. Μαλάκα. Μαλάκα. Τι ήταν αυτό ρε. Μαλάκα κλείς την κάμερα ρε πλάκα.